Ακόμη και αν δεν έχετε παρακολουθήσει μαθήματα πρώτων βοηθειών, κάποιες πληροφορίες απλές και κατανοητές μπορεί να σώσουν τη ζωή κάποιου πάνω στο σκάφος, όπου δεν υπάρχει άμεση βοήθεια από γιατρό. Το βίντεο αυτό, μαζί με τα άλλα που θα ακολουθήσουν, είναι για να δώσουν κάποιες απλές και κατανοητές πληροφορίες σχετικά με τις πρώτες βοήθειες. Σε καμία περίπτωση όμως δεν αντικαθιστούν τα πραγματικά μαθήματα που πρέπει ο καθένας από εμάς να παρακολουθήσει. Η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Και μία από αυτές είναι ο κυβερνήτης του σκάφους να γνωρίζει από πριν αν τα άτομα που επιβαίνουν στο σκάφος, πλήρωμα ή πελάτες, πάσχουν από κάποια ασθένεια ή έχουν κάποια αλλεργία. Πάμε να δούμε την νομοθεσία που ισχύει μέχρι τη στιγμή αυτή που δημιουργείται το βίντεο αυτό, Αύγουστο του 2022. Αν έχω παραλείψει κάποια νομοθεσία ή αν τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο έχει αλλάξει κάτι, παρακαλώ γράψτε το στα σχόλια. Κανονιστική διοικητική πράξη 198/2009. Η περί ασφάλειας και υγείας στην εργασία κανονισμοί, Κύπρος. Άρθρο 288. Παρεμπόδιση αποτροπής κινδύνου και παράληψη οφειλόμενης βοήθειας. Άρθρο 306. Έκθεση στο θάνατο. Άρθρο 307. Παράληψη προσφοράς βοήθειας. Και υπουργική απόφαση Y4A 15576 ΦΕΚ 219 ΤΑΒ 22 Δευτέρου του 2007. Νόμος 110 παρένθεση Ι 2008. Ο περί εγκατάστασης και χρήσης αυτόματων εξωτερικών απεινιδωτών, νόμος του 2008. Και θέμα κανόνες χρήσης αυτόματου εξωτερικού απεινιδιστή ή απεινιδιστή σε δημόσιους χώρους, σχετικό με αριθμό 1409 6 του 2007, απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής του Κεντρικού Συμβουλίου Υγείας. Η εγκατάσταση αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή, ΑΕΑ, είναι υποχρεωτική στους πιο κάτω χώρους: αεροδρόμια και λιμάνια, αεροπλάνα και πλοία, οργανωμένους χώρους άθλησης, δημόσιες κολυμβητικές δεξαμενές, πύργους ναυαγοζωστών, τράπεζες, ξενοδοχεία και κεντρικούς σταθμούς λεωφορείο και σε κάθε δημόσια υπηρεσία, οργανισμό ή ιδιωτική επιχείρηση στην οποία εργοδοτούνται ή διακινούνται πέρα των 500 ατόμων κάθε μέρα. Παρόλο που, όπως βλέπουμε στην νομοθεσία εδώ, δεν είναι υποχρεωτική η τοποθέτηση απεινιδωτών σε σκάφη αναψυχής, καλό θα ήταν, όταν το μέγεθος και το είδος του σκάφους το επιτρέπει, να έχουμε πάντοτε ένα μαζί μας. Και πάμε να δούμε λίγα λόγια σχετικά με τον ΑΕΑ. Οι ΑΕΑ πρέπει να τοποθετούνται σε περίοπτα μέρη και σε τέτοια σημεία ώστε να μην χρειάζεται χρονικό διάστημα μεγαλύτερων των 2 λεπτών πεζοπορίας για να μεταφερθεί ένας ΑΕΑ στον τόπο που έχει συμβεί. Για εύκολη αναγνώριση των σημείων εγκατάστασης τοποθετείται στο χώρο η σήμαση της Διεθνούς Επιτροπής Αναζωογόνησης ΙΛΚΟ και του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αναζωογόνησης ΕΡΚ ή άλλη κατάλληλη σήμαση. Ποινική ευθύνη πρώτου βοηθού. Καμία ποινική ή αστική ευθύνη σε περίπτωση αποτυχίας των προσπαθειών του πρώτου βοηθού σε τραυματισμένο πρόσωπο ή άτομο που ασθενεί στο χώρο εργασίας όταν ενεργεί με καλή θέληση, έχει εκπαιδευτεί από εγκεκριμένο οργανισμό στην παροχή πρώτων βοηθειών, οι ενέργειές του κατά τη διάρκεια του χειρισμού του περιστατικού να είναι σύμφωνες με ό,τι έχει διδαχθεί, προβαίνει στις αναμενόμενες ενέργειες από λογικό άτομο που προσπαθεί να σώσει τη ζωή του συνανθρώπου του. Στην Κύπρο υπάρχει συγκεκριμένη νομοθεσία. Στην Ελλάδα δεν βρήκα κάτι αντίστοιχο. Αν κάνω λάθος, παρακαλώ διορθώστε με στα σχόλια. Ό,τι και να συμβαίνει, το σίγουρο είναι ότι στην περίπτωση που είμαστε εμείς το θύμα, δεν θα θέλαμε να προσπαθήσει να μας σώσει κάποιος που φαντάζεται τι πρέπει να κάνει. Ο ρόλος του πρώτου βοηθού. Ενέργειες σε επίγοντα περιστατικά. Εκτιμήστε γρήγορα και ψύχραιμα την περιοχή του συμβάντος.
Προτού πλησιάσετε τον πάσχοντα, για να βεβαιωθείτε ότι το περιβάλλον είναι ασφαλές, ότι δηλαδή δεν υπάρχει κίνδυνος για σας, τον πάσχοντα ή τους παρισταμένους. Αν υπάρχει κίνδυνος, προστατεύστε τον εαυτό σας, τον πάσχοντα και τους παρισταμένους, λαμβάνοντας κατάλληλα μέτρα προστασίας. Ασφαλή προσέγγιση. Μην μετακινήσετε τον πάσχοντα. Αντιμετωπίστε το περιστατικό στο χώρο που τον βρήκατε μέχρι να φτάσει εξωτερική βοήθεια, εκτός αν διατρέχει άμεσο κίνδυνο από το περιβάλλον. Αν υπάρχει άμεσος κίνδυνος, απομακρύνετε τον πάσχοντα από τον κίνδυνο ή τον κίνδυνο από τον πάσχοντα. Το ξέρω ότι όλο αυτό έχει να κάνει περισσότερο με άτομα στη στεριά και όχι με ένα σκάφος, που το πιο πιθανό είναι να χρήζει άμεσης μετακίνησης αν αναλογιστείς ότι μπορεί να έχεις 2 με 3 μέτρα κύμα και να σκάει από την πλώρη και να φτάνει στην πρίμνη. Υπεύθυνοι στο αν πρέπει να μετακινηθεί ή όχι είστε εσείς. Όταν υπάρχουν περισσότεροι του ενός πάσχοντες, φροντίστε πρώτα εκείνους που κινδυνεύει η ζωή τους. Αξιολογήστε την κατάσταση του πάσχοντα και εφαρμόστε την κατάλληλη φροντίδα βάσει προτεραιοτήτων. Ελέξτε για ανταπόκριση και αναπνοή. Θέση ανάνυψης αν είναι αναίσθητος αλλά αναπνέει. Κάρπα αν είναι αναίσθητος και δεν αναπνέει. Αν έχει τις αισθήσεις του, ακούστε το, καθησυχάστε τον, πείτε του ότι είστε πρώτος βοηθός, εξασφαλίστε την άνεση και εξηγήστε του τι θα κάνετε. Αν είναι αναγκαίο, ανοίξτε ή κόψτε από τις δραφές ή αφαιρέστε ρούχα. Πάντοτε με σεβασμό στην αξιοπρέπεια του ατόμου. Ζητήστε τη βοήθεια παρευρισκομένο. Καλέστε στο VHF δίνοντας ακριβείς πληροφορίες για το συμβάν και να παραμείνει κάποιος στο VHF για επιβεβαίωση, άλλες πληροφορίες ή οδηγίες. Οι πληροφορίες πρέπει να περιλαμβάνουν το όνομα του σκάφους σας και ό,τι άλλο στοιχείο ταυτοποίησης σας ζητηθεί από το κέντρο διάσωσης, την τοποθεσία που βρίσκεστε, στίγμα ακρίβειας, τον τύπο του ατυχήματος, σημεία και συμπτώματα αν υπάρχουν, φύλο και ηλικία του πάσχοντα, καιρικές ή άλλες συνθήκες σχετικές με το ατύχημα. Προστατευτείτε από μολύσεις όταν υπάρχει πιθανότητα μεταφοράς με αίμα ή άλλα σωματικά υγρά του πάσχοντα, με τη χρήση γαντιών μιας χρήσης, χρήση πλαστικών καλυμμάτων για τεχνική αναπνοή κτλ. Μην δώσετε τίποτα από το στόμα σε αναίσθητο άτομο ή άτομο που υποψιάζεστε ότι θα χάσει τις αισθήσεις του ή έχει εσωτερική αιμορραγία. Ελέγχετε τα ζωτικά σημεία, βαθμό ανταπόκρισης, αναπνοή και ευκαιδικό σφυγμό μέχρι να φτάσει η βοήθεια και δώστε αναφορά στους διασώστες. Πρωτοβάθμια εκτίμηση. Είναι η αρχική, γρήγορη εξέταση του πάσχοντα που αποσκοπεί στη διερεύνηση και αντιμετώπιση καταστάσεων που άμεσα απειλούν τη ζωή, αλλά και στην κλίση εξωτερικής βοήθειας. Περιλαμβάνει κίνδυνο, ανταπόκριση, αεραγωγό, αναπνοή, αιμορραγία. Πρέπει να τη σταματήσουμε με οποιοδήποτε τρόπο. Αναπνοή και κυκλοφορία. Πώς λειτουργεί η αναπνοή και η κυκλοφορία του αίματος? Το οξυγόνο είναι απαραίτητο για τη ζωή. Χωρίς αυτό τα κύτταρα πεθαίνουν. Τα εγκεφαλικά ζουν μόνο για λίγα λεπτά. 3 με 4 λεπτά εγκεφαλική βλάβη. 10 λεπτά σίγουρη εγκεφαλική παράλυση, μη αναστρέψιμη. Αναπνοή. Το οξυγόνο εισέρχεται στους πνεύμονες με κάθε εισπνοή και μεταφέρεται σε όλο το σώμα μέσω της κυκλοφορίας του αίματος. Για να διατηρείται κάποιος στη ζωή απαιτείται η αδιάκοπη λειτουργία του αναπνευστικού και καρδιαγγειακού συστήματος. Γιατί δίνουμε οξυγόνο με την εκπνοή μας? Με κάθε εισπνοή παίρνουμε 78% άζωτο, 21% οξυγόνο και 1% άλλα αέρια. Με κάθε εκπνοή εκπνέουμε 16% οξυγόνο. Άρα το συμπέρασμα είναι ότι ο οργανισμός μας κατακρατεί και χρησιμοποιεί μόνο το 5% του οξυγόνου που εισπνέει, και το δεύτερο συμπέρασμα είναι ότι το 16% του οξυγόνου το οποίο εκπνέουμε είναι αρκετό για τον οργανισμό του προσώπου που δεν αναπνέει και θα τον υποστηρίξουμε με τεχνητή αναπνοή. Προτεραιότητες για τη διάσωση της ζωής.
πάσχοντας με απώλεια συνείδησης. Να διατηρήσουμε ανοιχτόν τον αεραγωγό. Να αναπνεύσουμε εμείς για αυτόν τεχνικές αναπνοές, οξυγόνο στους πνεύμονες. Να διατηρήσουμε την κυκλοφορία του αίματος για να στέλνουμε αίμα στους ιστούς καρδιακές συμπιέσεις. Ο συνδυασμός καρδιακών συμπιέσεων και τεχνικών αναπνεών ονομάζεται καρδιοαναπνευστική αναζωγόνηση. Εν συντομία, κάρπα. Χρήσιμη είναι και η ειδική συσκευή που ονομάζεται απεινιδωτής. Διοχετεύει ηλεκτρικό ρεύμα στην καρδιά ώστε να σταματήσει κάποια επικίνδυνη αρρυθμία και να αποκαταστήσει το φυσιολογικό ρυθμό. Η αλυσίδα επιβίωσης ατόμου με καρδιοαναπνευστικό πρόβλημα. Ταχεία βοήθεια. Επικοινωνούμε με το VHF για να φτάσει εξειδικευμένη βοήθεια. Κάνουμε κάρπα στον πάσχοντα για να αγοράσουμε χρόνο. Χρησιμοποιούμε απεινιδωτή εάν υπάρχει στο σκάφος για να βρει η καρδιά το φυσιολογικό της ρυθμό. Και ταχεία προχωρημένη βοήθεια όταν και εφόσον έρθει η εξωτερική βοήθεια για να σταθεροποιηθεί η κατάσταση. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ήταν το πρώτο μέρος από τη σειρά πρώτες βοήθειες εν μπλο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας, είτε θετικά είτε αρνητικά.